ασφάλεια του δημοσίου. Είναι λυπής. Εμένα μου αρέσει, κυρία μου. Το λέτε σήμερα που είστε υγιείς. Θα λέτε το ίδιο και αύριο που θα είστε ασθενείς. Γιατί να είμαι αύριο ασθενής? Χτυπήστε ξύλο. Εγώ να χτυπήσω ξύλο. Αν όμως εσείς χτυπήσετε το χέρι σας, πώς θα δουλέψετε που πρέπει να γράψετε στο κομπιούτερ? Και γιατί να χτυπήσω το χέρι μου? Και γιατί να μην το χτυπήσετε? Τι κολογηθιά θα παίξουμε, κυρία μου? Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα, η γκαρσόνα έφυγε. Ποιος την πήρε να ξέρα και να τον εχρυσώνα. Το χέρι μου! Το χεράκι μου! Αχ, το χέρι μου! Κάνετε επικίνδυνο επάγγελμα. Χορεύετε, τραγουδάτε, πηδάτε. Μια φορά να γλιστρήσετε στη σκηνή, φλουπ! Το σπάσατε το ποδάρι. Βάλτε μου λίγο χέρι. Να σας βάλω χέρι. Τι σπίτι. Γιατί το έχεις κλειστό το κινητό σου, ρε Μάνθο? Σε ήθελα μαζί μου στο νοσοκομείο. Ποιο νοσοκομείο, βρε αγάπη μου, τι έμαθε το πόδι σου, Χριστός και Παναγία? Στην Οδυσσιόν, στο καλύτερό μου σημείο, εκεί που ούρλιαξα σκύλες της λύσας και κάνω να τρέξω προς τον Κιθερώνα, τρώω μια τούμπα και με παίρνουν σκοτή. Οι μηχανές έχουν μεγάλο βαθμό επικινδυνότητας. Εντάξει, μην ανησυχείτε. Εγώ 10 χρόνια είμαι easy rider και φοράω πάντα κράνος, δεν έχω πάθει γρατζουνιά. Easy rider θα πει easy rider. Άσε με τα βράζω εγώ. Ποτέ δεν ξέρεις πότε θα σε βρει το κακό νεαρέ. Μια φορά να έχει λάβει ο δρόμος, μπλουπ, την έβαψες. Εντάξει ρε παιδιά, παρά είναι πολλές οι συμπτώσεις, δεν λέω, αλλά δεν έχει συμβεί και σε όλους, έχει συμβεί. Στον Νικόλα δεν είπε στον μπαρ να προσέχει με τη μηχανή πως πάθει τίποτα? Ο Νικόλας δεν έχει πάθει τίποτα. Ωχ, τι μας λες ρε Ελένη, τι μας λες? Αυτή η γκαντέ μου δεν είπε ότι θα πάω να πέσω σε λάδια? Σε λάδια πήγα και έπεσα και είχα ξεχάσει και πρώτη φορά το κράνος. Τους άλλους, εσύ πρέπει να το κάνεις αυτό το οικονομικό προγραμματάκι, αγάπη μου, γιατί άνθρωπος είσαι. Τη μία μέρα είσαι όρθια, την άλλη είσαι ξαπλωτή. Ξαπλώτη, να πω τον ακάθιστο. Πώς είναι ο ακάθιστος? Τι υπερμάχο, στρατηγό, τα νίκη. Μήπως έπεισε ο συγκάτοικός σου ότι είμαι γρουσούζα? Μωρή κατά κουζίνα, εσύ φταίς για όλα. Ευτυχώς αυτό μου το δαχτυλάκι δεν έχει πάθει ακόμα αγκύλωση. Βάλ το δάχτυλο στη θέση του, Ελένη, μη στο σπάσω κι αυτό. Εγώ σου φταίω ή η φίλη σου η γνωστή Βερζεβούλα που το είπε καθαρά? Η μια μέρα σε βρίσκει όρθια και η επόμενη σε βρίσκει ξαπλωτή. Ορίστε, σε ξάπλωσε.